Γεια σας! Αυτό είναι ένα demo και review βίντεο. Ένα βίντεο λοιπόν με επίδειξη εφαρμογής και κριτική πάνω στην CC Cream της Youth Lab. Να πω ότι η συγκεκριμένη εταιρεία, η Youth Lab, είναι ελληνική. Η συγκεκριμένη εταιρεία ειδικεύεται σε προϊόντα περιποίησης. Έχω δοκιμάσει αρκετά από τα προϊόντα της, είτε σε δείγματα είτε σε κανονικά, σε full size, και ομολογώ ότι έχω ξετρελαθεί, ειδικά όσον αφορά την περιποίηση του προσώπου. Είναι απίστευτη, απίστευτη. Έχει ένα φοβερό ντεμακιγιάζ, τζελ καθαρισμού προσώπου, το οποίο κάνει και ντεμακιγιάζ, και έχω κάνει αναλυτικό review για το συγκεκριμένο στο blog μου. Θα σας το έχω από κάτω. Και δοκίμασα πρόσφατα, ξεκίνησα να χρησιμοποιώ την κρέμα ματιών και είναι καταπληκτική, τουλάχιστον στα δικά μου γούστα και στις δικές μου ανάγκες είναι ό,τι χρειάζομαι. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για την CC Cream που έχει. Τι είναι η CC Cream? Ξέρω ότι πολλές μπερδεύεστε, έχω κάνει αναλυτικά βίντεο για BB Cream, για CC Cream. Η CC Cream λοιπόν είναι διαφορετική από την BB Cream. Ξέρω ότι έχουν βγει DD Cream, E Cream, δηλαδή είναι ένα σώρο πράγματα. CC Cream συνήθως σημαίνει Color Correcting Cream. Δηλαδή είναι μια κρέμα η οποία διορθώνει τις δυσχρωμίες του προσώπου. Απευθύνεται λοιπόν ενδεχομένως σε μεγαλύτερες ηλικίες θα έλεγα, αλλά πιο πολύ απευθύνεται σε άτομα που έχουν κάποιες δυσχρωμίες στο πρόσωπο. Δεν είναι beauty balm ή blemish balm που απευθύνονται στις κοκκινίλες και είναι η BB cream, είναι color correcting creams. Η συγκεκριμένη λέει ότι είναι complete cream, είναι color and correct cream όπως σας είπα, regulates sebum and provides skin's youthful glow. Ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να ρυθμίζει τη λιπαρότητα, με πολύ γενική έτσι μετάφραση, εντάξει, την έκρηση του σμίγματος και όλα αυτά, και να προσφέρει μία νεανική λάμψη. Δεν είναι λοιπόν ματ, το λέει ότι προσφέρει έτσι λάμψη, είναι αποκλειστικά για λιπαρό δέρμα, oily skin, έχει SPF 30. Πάρα πολύ καλό. Συνήθως οι CC Cream έχουν μεγαλύτερο δείκτη προστασίας. Αυτή είναι μία από αυτές, η CC Cream λοιπόν με SPF 30, γιατί στην Ελλάδα ζούμε. Το σωληνάριο το συγκεκριμένο είναι στα 50 ml. Είναι δερματολογικά ελεγμένη και δεν έχει parabens. Έρχεται σε αυτό εδώ το σωληνάριο με καπάκι που ανοιγοκλίνει. Στα συν της είναι ότι δεν έχει parabens, είναι στα 30 SPF, έχει 30 δείκτη προστασίας. Θεωρώ ότι προσφέρει μια πολύ καλή έτσι ελαφριά προσμέτρια κάλυψη, αλλά ικανοποιητική για κάθε μέρα, για ένα καθημερινό μακιγιάζ. Έχει σχετικά καλή διάρκεια, γύρω στις 6 ώρες, 7, χωρίς να βγάλει κάποια περιττή λιπαρότητα, τουλάχιστον η δική μου επιδερμίδα και στις συγκεκριμένες συνθήκες καιρικές, γιατί πάντα αυτό διαφοροποιείται. Άλλο είναι όταν έχει διαφορετικά συμπεριφέρεται μια λιπαρή επιδερμίδα στους 40 βαθμούς Κελσίου, διαφορετικά στους 20, διαφορετικά στους 0. Δηλαδή ίσως δίνει πιο μεγάλη διάρκεια, ας πούμε, από το να αρχίσει να βγαίνει η λιπαρότητα όταν έξω έχει 0 βαθμούς Κελσίου. Και άλλο βέβαια όταν έχει 40 και βράζει ο τόπος και αρχίζουμε να υδρώνουμε από την αρχή. Να υδρώνουμε και να γυαλίζουμε και να βγαίνει η λιπαρότητα και. Στις συγκεκριμένες λοιπόν συνθήκες, συγκεκριμένη εποχή, χειμώνας, έχει μια αρκετά καλή διάρκεια και για μένα είναι απόλυτα ικανοποιητική για το καθημερινό μου μακιγιάζ. Στα μείον της θα έλεγα είναι ότι δεν έχει χρώματα. Τι εννοώ, δεν έχει αποχρώσεις, είναι μία απόχρωση. Οπότε είναι να σου κάτσει. Τι να πω.
ενδεχομένως οι πιο ανοιχτόχρωμες επιδερμίδες να μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε ακόμα και αν έχετε μικροδιαφορές ας πούμε από αυτήν, γιατί θα μπορέσετε να τη σετάρετε από πάνω με μία πούδρα η οποία είναι πιο κοντά στο δικό σας την απόχρωση ας πούμε της επιδερμίδας. Ωστόσο είναι ένα μείον και θα ήθελα να το δούνε, δηλαδή είναι μία παράκληση ότι καλό είναι να βγαίνουν σε διαφορετικές έτσι, αποχρώσεις και όχι μόνο μία. Η CC Cream και γενικά όλες αυτές οι οποίες έρχονται να αντικαταστήσουν την ενυδατική με το foundation στην καθημερινότητά μας. Όπως πάντα στην επίδειξη εφαρμογής που σας κάνω δεν έχω χρησιμοποιήσει τίποτα πριν. Έχω βάλει κρέμα ματιών, αλλά στο πρόσωπό μου γενικά δεν έχω χρησιμοποιήσει κάποια ενυδατική κρέμα για να βάλω κατευθείαν την CC Cream. Αυτά, πάμε να δούμε πώς είναι η επίδειξη εφαρμογής και πώς θα συμπεριφερθεί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και κάπως έτσι είναι αφού την απλώσουμε. Θεωρώ ότι έχει μια ελαφριά προσμέτρια κάλυψη. Καλύπτει αρκετά σημάδια, δυσχρωμίες που έχω, αλλά ενδεχομένως σε κάποια σημεία που έχω σπυράκια ή αν έχετε έντονους μαύρους κύκλους, πιθανότατα να χρειαστείτε κάποιο concealer. Τοπικά, θεωρώ ότι το τελείωμά της είναι φυσικό. Μπορεί να το δείτε τώρα να γυαλίζει γιατί είναι και τα φώτα. Θεωρώ όμως ότι είναι πιο φυσικό και έχει να κάνει με μια γενικότερη λάμψη, το οποίο θα μετριαστεί αν θέλετε και με την πούδρα που θα το σετάρω και αυτό κρατάει πάρα πολύ, σε καμία όμως περίπτωση δεν είναι ματ. Είναι φυσικό το τελείωμά της. Αυτό το λέω γιατί κάποιες κοπέλες ενδεχομένως να θέλουν κάποια με ματ τελείωμα, δεν έχει ματ τελείωμα, θέλει λίγη ώρα να περιμένετε μέχρι να προχωρήσετε στο μακιγιάζ, λίγη ώρα, όχι μισάωρο, 2-3 λεπτά. Πάντως έτσι είναι το πρόσωπό μου αφού την έχω βάλει. Πάω να ολοκληρώσω το μακιγιάζ. Είναι αρκετά λεπτόρευστη αλλά όχι τόσο ώστε να τρέχει χωρίς λόγο και το στόμιο είναι αρκετά έτσι, προσπαθώ τώρα να μην βγει έξω όλη, ώστε να μην χυθεί άσκοπα. Είναι πάρα πολύ εύχριστο προϊόν. Πάω να ολοκληρώσω το μακιγιάζ μου για να τη δείτε πως είναι και με πούδρα και σεταρισμένο όλο τα πάντα και θα επανέλθω. Και κάπως έτσι είναι με ολοκληρωμένο το μακιγιάζ με πούδρα. Να πω ότι για σήμερα την έχω σετάρει την CC Cream της Youth Lab με την πούδρα της W7. Είναι μια απλή πούδρα για σετάρισμα, δεν προσφέρει κάποια κάλυψη ή κάποια επιπλέον έτσι, ιδιότητα στο μακιγιάζ. Είναι απλή, ελαφριά για σετάρισμα και ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί δεν θέλω να επηρεάσει και το πώς θα συμπεριφερθεί η CC Cream κατά τη διάρκεια της ημέρας. Δηλαδή αν έβαζα μια πούδρα για ματ τελείωμα, πιστεύω ότι θα επηρέαζε και το πώς φαίνεται η CC Cream. Σίγουρα δηλαδή θα προσέθετε περισσότερο ματ όψη στο τελικό μακιγιάζ και αυτό θα επηρέαζε και τη δική σας κρίση. Οπότε έβαλα μία απλή πούδρα, είναι της W7, απλά για σετάρισμα και θα δούμε πώς θα συμπεριφερθεί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Να πω ότι προσωπικά με έχει βολέψει πάρα πολύ, μου αρέσει αυτό το φυσικό τελείωμα, το έχω ξαναπεί και σε άλλα βίντεο μου. Δεν μου αρέσει πάντα να είναι τελείως ματ, χαρτί το πρόσωπό μου, θέλω να έχει μια λάμψη, σε καμία περίπτωση όμως αυτό δεν πρέπει να το μπερδέψουμε με την περιττή γυαλάδα, με την περιττή λιπαρότητα
που έχουμε την τάση εμείς τα λιπαρά δέρματα, λιπαρές επιδερμίδες να εμφανίζουμε, ειδικά στην ζώνη ταφ, αλλά και γενικά σε ολόκληρο το πρόσωπο. Άλλο η λάμψη, μια φυσική λάμψη υγείας που λέω εγώ, και άλλο η περιττή γυαλάδα και λιπαρότητα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα συμπεριφερθεί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Εγώ θα πάω να πιω ένα καφεδάκι, θα επανέλθω και θα δούμε πώς θα είναι σε λίγες ώρες το μακιγιάζ μου. Και κάπως έτσι είμαι περίπου μετά από 6 ώρες. Όπως σας είπα, δεν είναι τελείως ματ το τελείωμά του. Θεωρώ ότι έχει μία γυαλάδα. Θεωρώ ότι από εδώ και πέρα θα αρχίσει να βγάζει κάποια περιττή λιπαρότητα. Δεν έχει βγάλει, πιθανότατα λόγω καιρού. Δεν έχουμε φοβερή υγρασία, δεν έχουμε φοβερή ζέστη, οπότε και έξω που ήμουνα δεν είχε κανένα νόημα. Θα έρθω λίγο πιο κοντά για να δείτε. Θεωρώ ότι έχει διαρκέσει πάρα πολύ καλά. Ίσως εδώ που έχω κάποιο πρόβλημα με σπυράκια δεν έχει πάρα πολύ έτσι καλή διάρκεια στο να μείνει, αλλά ούτε και πριν τα κάλυπτε απόλυτα. Υπήρχαν τα σπυράκια, δεν τα καλύπτει τελείως. Έχει ελαφριά προς μέτρια κάλυψη. Θεωρώ όμως ότι είναι ένα αρκετά ικανοποιητικό προϊόν, μια αρκετά ικανοποιητική CC Cream για την καθημερινότητά μου, για το καθημερινό μου μακιγιάζ. Ιδανικό για λιπαρές επιδερμίδες, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ιδανικό για λιπαρές επιδερμίδες, έχει 30 SPF, τρομερό, και έχει μια σχετικά καλή διάρκεια. Δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς τι νομίζετε, αλλά πιστεύω ότι είναι αρκετά καλή η διάρκεια του. Αυτό ήταν το demo και review βιντεάκι που έκανα για την CC Cream της Youth Lab. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε και μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλάκια πολλά!